Κουμπούρας. Καλάθης. Χαραλαμπίδης. Πάει από αριστερά, η πάση στη γωνία στο να μαρκάρει στο Διαμαντόπουλο. Καλάθι 3 πόντων και φάουλ. Μεγάλο καλάθι, τρίποντο και φάουλ. Και για πρώτη φορά στο σημερινό παιχνίδι, έπειτα από περίπου 16 λεπτά στον αγώνα, παίζει σωστά, δημιουργεί σωστά και εκτελεί σωστά το split out που ζητάει ο Σούλης Μαρκό προς το Μαρούσι. Με τη διείσδυση του Χαραλαμπίδη, εδώ την βλέπουμε, τραβάει πάνω του την άμυνα και την πάσα έξω. Δεν είναι ο στημένος, είναι ο Διαμαντόπουλος. Κάνει καλύτερα τη δουλειά. Και βεβαίως αυτά τα καλάθια είναι τόσο σημαντικά και για την ψυχολογία του Γιώργου, για το ρυθμό του στο σουτ, για να επιστρέψει σε αυτό που τόσο καλά ξέρει να κάνει, αυτός ο ούτως ή άλλως χαρισματικός σκόρερ και να βοηθήσει στην συνέχεια. Ναι, γιατί το Μαρούσι ψάχνει να βρει ρυθμό. Εκεί που ήταν 5 πόντους και ο Κουμπούρας έκανε διπλό λάθος πάσα και αντιαθλητικό φάουλ και φάνηκε η διαφορά να εκμηδενίζεται. Τώρα το Μαρούσι είναι ξανά σε καλή διαφορά στο συν 7 και αν συνεχίσει τον ίδιο ρυθμό μπορεί να οικοδομήσει μια διαφορά ασφαλείας μέχρι το ημίχρονο. Ο Βίτολς αστοχή, rebound από τον Μαυροειδή. Κουμπούρας θέλει να τρέξει για το Μαρούσι, πάει μέχρι μέσα, αστοχή, αμυντικό rebound από τον Χελμάνης. Η Ρίγα έχει προϋποθέσεις για να ανοίξει ευνηδιασμό. Η τάπα από τον Μαυροειδή στα ίσια στον Γκράφς. Ο Διαμαντόπουλος περιμένει και τους υπόλοιπους, επιστρέφει η Ρίγα. Σε μεγάλη επίδεση λοιπόν το Μαρούσι, 15 δευτερόλεπτα ακόμα στην διάθεσή του και φάουλ από τον Έρνετ Σκάλβε. Τέταρτο για τη Ρίγα, από το επόμενο εκτελεί βολές στο Μαρούσι, που πάντως χάνει ευκαιρίες για να χτίσει καλή διαφορά. Ο Κουμπούρας στο συν 7 νωρίτερα δεν μπόρεσε να τελειώσει έναν θεωρητικά εύκολο ευθυνδιασμό και αν δεν είχε δυνάμεις θα έπρεπε να πασάρει. Είναι απλά τα πράγματα. Κάλβε πρώτο του φάουλ, είπαμε τέταρτο ομαδικό και επαναφορά από τον Διαμαντόπουλο στον Κουμπούρα. Διαμαντόπουλος. Μαυροειδής ρολάρει στη ρακέτα, θα κάνει την πάσα με καμπύλη αρκετά μεγάλη στην μπάλα ώστε να γίνει το λάθος στην επαναφορά στο pick and roll. Δείτε εδώ ξανά για να αποφύγει το εμπόδιο του πανύψηλου Σούντοφ. Αυτό το pick and roll πρέπει να το έχουν παίξει πολλές φορές στην προπόνηση. Αυτή η λόμπα είναι χαρακτηριστική. Ο Μαυροειδής απλώς άργησε να κοιτάξει την μπάλα. Ένα δεύτερο όσο έφτανε για να γίνει το λάθος. Ευθυνδιασμός και πάλι. Ο ευθυνδιασμός με τον Καλάθι που θα ολοκληρώσει για το 35-26 τη μεγαλύτερη διαφορά στον αγώνα. 9 πόντι. Αυτός είναι πολύ καλός. Είναι όντως πολύ καλός, έχει πολύ μεγάλη προοπτική. Μπορεί να βελτιωθεί κι άλλο. Είναι ταλέντο. 9 πόντι απόψε. Βάλτερς. Κάνει σταυρωτή, βρίσκεται το Μαυροειδής απέναντί του με αποτέλεσμα να είναι ολομόνακος ο Σούντοφ, να πάρει την μπάλα, να πετύχει το καλάθι, να πάρει και φάουλ από τον Δημήτρη Μαυροειδή. 35-28 από τον Μπρούνο Σούντοφ που φτάνει στους 6 πόντους. Έχει 2 άστοχα τρίποντα, 3 εύστοχα δίποντα στις 6 προσπάθειες. Από τον καλάθι το φάουλ, το πρώτο του. Ο Σούντοφ που και στα rebound όπως μας λέγανε από ό,τι έγινε και στη Λετωνία δεν έχει πολύ μεγάλη συνεισφορά. Ήδη η Ρίγα είναι πολύ πίσω στα rebound, έχει 12 έναντι 21 του Αμαρουσίου. Ευστοχή στην συμπληρωματική βολή για το 35-29. Μειώνει η Ρίγα ξανά στους 6. Κουμπούρας, Καλάθης. Κουμπούρας. Μαυροειδής κάνει κίνηση στην baseline και βγαίνει έξω για να δώσει screen. Η μπάλα ξανά στον Καλάθη. Μαυροειδής ζητάει αλλά σωστά δεν παίρνει την μπάλα. Θα φτάσει στον Κις, 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Καλάθης, 2-1. Ο Κις σουτάρει στην εκνοή του χρόνου μέσα. 38-29 ξανά στο συν 9 το Μαρούσι από αυτό το τρίποντο του Μπίλ Κις. Σε χρόνο 0. Και ξαναβλέπετε με το ρολόι ακριβώς το 1 δευτερόλεπτο σηκώνεται, σουτάρει και ευστοχή. Ο Βάλτερς θα εκτελέσει τυφλά σχεδόν, Μαυροειδής το rebound, ο Κουμπούρας και σε μια ακόμη ευκαιρία από το Μαρούσι είχε δυνατότητα να βγάλει ευνηδιασμό. Αυτό λέμε για τα προβλήματα που έχει το Μαρούσι στην περιφέρεια. Τώρα προσπαθεί να συμμαζέψει τα πράγματα ο Κις, γιατί ο Κουμπούρας έχει κάνει αρκετά λάθη και το κακό για το Μαρούσι σε περιπτώσεις ευνηδιασμού είναι διπλό. Αφενός μεν χάνει την κατοχή, αφενός μεν χάνει το εύκολο καλάθι, αφετέρου χάνει και την κατοχή. Τα λάθη του Αμαρουσίου συνολικά είναι 11. Είναι πολλά. Και έχουν γίνει και με εύκολο τρόπο, χωρίς συνθήκες πίεσης δηλαδή. Βάλτερς επιστρέφει στον Σούντοφ που πάει αργά πάνω το Μαυροειδής και του δίνει την ευκαιρία να ευστοχίσει.
Ναι, γιατί το μακρινό σου, το είπαμε και από το ξεκίνημα, είναι το καλό του στοιχείο, είναι το δυνατό του σημείο. Στο συν 6 το Μαρούσι. Διαμαντόπουλος θα σουτάρει από τις βολές. 40-32. Ωραία προσποίηση και εκτέλεση. Για τα λάθη που έλεγες νωρίτερα, Παναγιώτη, 4 από τα 11 λάθη του Αμαρουσού τα έχει κάνει το playmaker, ο Κουμπούρας. Εδώ Πάσα. κλέβει ο Κις. Πάσα στη γωνία που διάβασε ο Κις και έκλεψε. Και συνέχεια φάουλ από τον Κάλβε. 2 βολές. Ξαναβλέπετε. Δεύτερο φάουλ από τον Έρνατς Κάλβε. Με θητεία και στην Ιταλία, στην Μπένετον Τρεβίζο. Ο Άικας Βίτολς στο πλάνο μας. Πάμε ο πρώτος σκόρερ της Ρίγα με 14 πόντους. Και ο Μπίλικης στις βολές με 5 πόντους. Με ένα εύστοχο τρίποντο στις 3 προσπάθειες και ένα εύστοχο δίποντο. Χαμένη πρώτη βολή, παραμένει το 40-32. 100 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει και η δεύτερη περίοδος και πάμε στο ημίχρονο. Θυμίζω ότι απόψε το Μαρούσι κυνηγάει και την διαφορά των 15 πόντων. Πάλι η κατοχή για το Μαρούσι, διπλή τρίπλα από τους Λετονούς και συγκεκριμένα από τον Ματζούτης. Νωρίτερα ο Κις είχε χάσει και τις 2 βολές. Και επαναφορά από τον Γιώργο Διαμαντόπουλο στον Κις. Μαυροειδής ρολάρει ξανά στην ρακέτα, θα στάρει για 3 όμως ο Κις. Είναι άστοχος, ο Σούντοφ μαζεύει το τρίτο του rebound απόψε. Βίτολς δεν θα σουτάρει στον Χελμάνης. Μαζούτης. Σούντοφ λάθος. Βάλτερς λάθος, ζητώ συγγνώμη. Εδώ ο Σάντις Βάλτερς και για ακόμη μια φορά. Του δώσε ωραίο σκριν ο Σούντοφ, αλλά διώχνει την μπάλα έξω από την πλάγια γραμμή με το πόδι, όπως είδατε, άθελά του. Κουμπούρας Κις. Επιστρέφει στον Μαυροειδή, Καλάθης. Κουμπούρας ξανά στον Καλάθη που σουτάρει για 3. Είναι άστοχος, Σούντοφ, ένα ακόμη rebound και ο Μαζούτης, ο Βάλτερς στη γωνία, ελεύθερος, ανενόχλητος, αλλά άστοχος τελικά ο Γελμάνης. Ευνηδιασμός για